Έλα. Τι. Στο αεροδρόμιο, θέλεις. Θα έρθουμε σε λίγο, έλα, γεια. Πού είναι? Α? Πού είναι? Η μάνα μου πήρε. Α. Θα μαζέψουμε το νερό. Πάμε με το μαζί. Τι αργεί. Ξέρω εγώ. What's happening? Αλλιώς φυσάει. Προς τα εκεί φυσάει, δεν σου κάνε? Δεν είναι τόσο δυνατός ο άνεμος, οπότε δεν πειράζει από όπου και αν σκέφτομαι. Αλλά γιατί αργεί. Τι ώρα είναι? Έλα ρε, βάλε μπρος. Να, τώρα. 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 Τώρα εκεί το κυροσέν. Και το κιλά, 100 κιλά. Παραπάνω. Αυτό.